Πάμε τώρα στο επόμενό μας πολυφωνικό σχήμα, που είναι το πολυφωνικό του Πανυπηρωτικού Συλλόγου Πατρών και το πολυφωνικό του Χαλκιδόνιου Οδείου. Ο Πανυπηρωτικός Σύλλογος στην Πάτρα έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία. Έχει πάνω από 1000 ενεργά μέλη, δεδομένου ότι στην Πάτρα έφτασαν πριν από 2 αιώνες και σήμερα αριθμούν περίπου τις 20.000 των υπηρωτών. Ελάτε αν θέλετε λίγο πιο κοντά. Καλώς τους, καλώς ήρθατε. Εκλεκτή δουλειά από το 1991 στο τιμόνι του Πανυπηρωτικού των Πατρών κάνει ο φιλόλογος κ. Μανώλης Μαγκλάρας με τους εκλεκτούς βεβαίως συνεργάτες του. Ενώ το πιο μεγάλο τους επίτευγμα, όπως οι ίδιοι θέλουν να λένε, είναι το σπίτι του Υπηρώτη. Ένα καταπληκτικό πολιτιστικό κέντρο της πύλης των Πατρών που εγγενίασε το 2007 ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κ. Παπούλιας. Απόψε εμφανίζονται με το μόλις 2 μηνών νεογέννητο πολυφωνικό σχήμα υπό τη διδασκαλία του Βαγγέλη Κότσου. Όσον αφορά το Χαλκιδόνιο Οδείο, ιδρύθηκε πριν από 20 χρόνια στη Νέα Φιλαδέλφια από τον καθηγητή κλασικής κιθάρας τον κύριο Θανάση Ζήλη. Ωστόσο, η αγάπη του στην παραδοσιακή μουσική και ιδιαίτερα στη μουσική της ιδιαίτερης πατρίδας του, της Θεσπρωτείας, τον οδήγησε φέτος να δημιουργήσει το τμήμα πολυφωνικού υπηρώτικου τραγουδιού. Για να δούμε τι έχουν καταφέρει. Θα ακούσουμε βεβαίως το αλφάβητο της αγάπης.